είναι κοινό μυστικό ότι ο κάθε παππούλης, το εγώ, έχει και έναν κολλητό ή έναν μοναχό στο μοναστήρι του που ή δούλευε στην ασφάλεια και έφυγε, ή δούλευε στην ΕΕΠ και έφυγε, ή είναι ενεργός αστυνομικός. Εγώ αυτό το έχω δει σαν επιδημία. Δεν μου έχει τύχει να επισκεφτώ δεσπότη το εγώ και να μην έρθει από δίπλα να κάτσει και κάποιος που τελείως συμπτωματικά ήταν κάποιος ασφαλίτης ή οτιδήποτε του κράτους που είδε το φως. Ένα περίεργο πράγμα. Φυσικά αυτό είναι δυνάμει. Πνευματική ανοησία. Διότι τι δουλειά έχει ένας ο οποίος είναι μάλιστα και στην ασφάλεια, έτσι. Άρα όσο πιο κρατικός γίνεται, που η δουλειά του είναι να τηρεί τα συμφέροντα του κράτους, του νόμου του κράτους, με κάποιον ο οποίος εν δυνάμει είναι ουσιαστικά εναντίον αυτού του κράτους, έτσι όπως δημοσιεύει.